Γεια σας! Καλώς ήλθατε στο Social Spirit Greece, στο κανάλι που συζητούμε θέματα που αφορούν στον πολιτισμό, στην κοινωνία και στην θρησκεία. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα παρόμοια βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Το σημερινό επεισόδιο δημοσιεύτηκε ως άρθρο στο ethosandempathy.org, του οποίου τον σύνδεσμο μπορείτε να βρείτε στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Τα τελευταία χρόνια έχουν προκαλέσει έντονες αντιδράσεις οι ζωοθυσίες σε θρησκευτικές πανηγύρι στη Λέσβο και συγκεκριμένα η τελετουργική και δημόσια σφαγή ταύρου. Δεν πρόκειται απλώς για τη διανομή φαγητού στους προσκυνητές όπως συμβαίνει σε άλλους θρησκευτικούς εορτασμούς στην Ελλάδα, αλλά για μια πανάρχαια παράδοση με ξεκάθαρο τελετουργικό χαρακτήρα. Από τη μια μεριά, φιλοζωικά σωματεία και οργανώσεις αλλά και ανένταχτοι πολίτες διαμαρτύρονται για την βαρβαρότητα του εθήμου και από την άλλη, μέρος της τοπικής κοινωνίας υποστηρίζει πως αποτελεί ζωτικό και ουσιώδες μέρος της τοπικής παράδοσης. Κάποιοι μάλιστα διατείνονται πως έχει χριστιανικό χαρακτήρα, επικαλούμενοι τις κοινές τράπεζες των πρώτων χριστιανών, τις γνωστές αγάπες, τη σταυρική θυσία του Χριστού και το αίμα του, ακόμη και την ιερότητα του αίματος γενικότερα ως θρησκευτικό σύμβολο. Δεν θα επιχειρήσω να τοποθετηθώ ή να αναλύσω τη νομική, ηθική και άλλη διάσταση του θέματος, αφενός διότι με αυτό έχουν ασχοληθεί διεξοδικά πολύ πιο ειδικοί και αφετέρου διότι ένα από τα επιχειρήματα των υποστηρικτών του εθήμου είναι το ότι έχει χριστιανικό χαρακτήρα. Επιπλέον πιστεύω ότι τους οφείλεται μια ευγενική και καλοπροαίρετη απάντηση, όχι απλώς όσον αφορά συναφείς έννοιες όπως αγάπη, φόνος κτλ, αλλά συγκεκριμένα το κατά πόσο συμβαδίζει η ζωοθυσία και όχι απλώς ζωοκτονία, γιατί περί αυτού ακριβώς πρόκειται, μιας και εντάσσεται σε ένα τελετουργικό πλαίσιο συγκεκριμένων θρησκευτικών εορτασμών με τον χριστιανισμό. Η αλήθεια είναι ότι δικαιολογείται η σύγχυση αφού οι χριστιανικές εκκλησίες ανά τον κόσμο και όχι μόνο η Ανατολική Ορθόδοξη επέτρεψαν στους αιώνες την διατήρηση λαϊκών εθήμων που προέρχονται από άλλες θρησκευτικές παραδόσεις οι οποίες κυριαρχούσαν πριν τον εκχριστιανισμό του ποιμνίου τους. Αυτή όμως είναι μια άλλη συζήτηση. Η προσφορά μη ζωικών και ζωικών προϊόντων και η τελετουργική θυσία μη ανθρώπινων αλλά και ανθρώπινων ζώων σε κάποιους αρχαίους πολιτισμούς ήταν ένα θρησκευτικό φαινόμενο κοινό στην προχριστιανική εποχή και σε περιοχές του κόσμου που εκχριστιανίστηκαν σταδιακά. Σκοπός ήταν ο εξευμενισμός των θεοτήτων ή η έκφραση αιτημάτων σε αυτές. Ένα βασικό μέρος των θρησκειών, αφού η ανταλλακτική αντίληψη της σχέσης με το Θείο κυριαρχεί στις θρησκευτικές αντιλήψεις. Γεγονός είναι ότι ο αρχαίος Ιουδαϊσμός, από τον οποίο προέρχεται ο χριστιανισμός, παρά τις πολλές και σημαντικές διαφορές από τις προγενέστερες και σύγχρονες του θρησκείες, γνωστές γενικότερα και ως εθνικές ή με τον παρεξηγημένο και καταχρηστικό όρο ειδωλολατρικές, υιοθετούσε και αυτό την ζωοθυσία ως θρησκευτική πρακτική κοινή στις θρησκείες του αρχαίου κόσμου, μαζί με την προσφορά ζωικών και μη προϊόντων στο θυσιαστήριο ως θυσία. Αυτό δεν θα έπρεπε να μας ξενίζει, μιας και ο αρχαίος λαός Ισραήλ αλληλεπιδρούσε στο πολιτισμικό περιβάλλον με άλλους λαούς και παραδόσεις της εποχής του. Με την ολοσχερή καταστροφή του δεύτερου ναού της Ιερουσαλήμ από τους Ρωμαίους, η πρακτική των θυσιών ατώνησε. Στην σύγχρονη εποχή, μέσα από μια πιο πνευματική στροφή του Ιουδαϊσμού, η προσφορά προς το Θείο ταυτίζεται πλέον με την προσευχή, την μελέτη των ιερών κειμένων, την τήρηση των θρησκευτικών νόμων και την φιλανθρωπία. Ο χριστιανισμός είναι αλήθεια ότι εντάσσεται στην ευρύτερη Ιουδαιοχριστιανική παράδοση. Ας μην ξεχνούμε ότι τα μέλη της πρώτης χριστιανικής κοινότητας των Ιεροσολύμων ήταν Ιουδαίοι. Στην αρχή συμμετείχαν μάλιστα στην Ιουδαϊκή θρησκευτική ζωή, θεωρώντας τον Ιουδαϊσμό ως πνευματική μήτρα τους. Στη συνέχεια όμως, Ιουδαϊσμός και Χριστιανισμός πήραν ξεχωριστούς δρόμους. Για τον χριστιανισμό, η σταυρική θυσία του ίδιου του Χριστού είναι η μοναδική λυτρωτική θυσία για τους χριστιανούς. Δεν έχουν ανάγκη οι χριστιανοί τη θυσία ζωντανών πλασμάτων, ακόμη και αν αυτό γινόταν στην εποχή της Παλαιάς Διαθήκης. Μια εξαιρετική περίπτωση θυσίας ως μίμηση Χριστού και ομολογία πίστης ήταν το μαρτύριο που υπέστησαν χριστιανοί κατά τις εποχές των διωγμών ανά τους αιώνες. Θυσία όμως ως αυτοθυσία και όχι σφαγή κάποιου αθώου ζωντανού πλάσματος. Εκτός από την περίπτωση του φυσικού μαρτυρίου, οι θυσίες των χριστιανών είναι και πνευματικές. Η χριστιανική θυσία είναι προσωπική θυσία για τον χριστιανό, που βρίσκει το ομορφότερό της νόημα στην αλληλεγγύη στον συνάνθρωπο που βρίσκεται σε ανάγκη, στα έργα αγάπης και προσφοράς, σε αντιδιαστολή με την τυπολατρική και υποκριτική θρησκοληψία. Και ακόμη η ταπεινή καρδιά απέναντι στο Θεό. Είναι ενδεικτικό το ότι μετά το τέλος των Ρωμαϊκών διωγμών δημιουργήθηκε μεγάλο ζήτημα στην Εκκλησία σχετικά με την αποδοχή ή μη της επιστροφής όσων χριστιανών δεν μαρτύρησαν, αλλά αποστάτησαν αρνούμενοι τον χριστιανισμό και επέστρεψαν στις παγανιστικές θρησκευτικές παραδόσεις, γνωστών και ως λάψη, πεπτοκότων δηλαδή, κάτι το οποίο έκαναν πραγματοποιώντας δημόσια τελετουργική ζωοθυσία.
Δεν ήταν τυχαία η επιλογή της επιβολής της ζωοθυσίας από τις Ρωμαϊκές αρχές. Είναι αλήθεια ότι οι τελετουργικές ζωοθυσίες στο πλαίσιο θρησκευτικών εορτασμών, τα λεγόμενα κουρμπάνια, από το εβραϊκό κορμπάν και το τουρκικό κουρμπάν, έχουν επιβιώσει μέχρι τις μέρες μας σε κάποιες περιοχές της Ελλάδας όπως και στη Λέσβο. Είναι όντως μέρος της τοπικής πολιτιστικής παράδοσης. Είναι σαφώς όμως κατάλοιπα του παγανιστικού αρχαιοελληνικού παρελθόντος. Το επιχείρημα ότι συμπορεύονται με τη χριστιανική πίστη νομίζω ότι είναι εύκολο να διαπιστώσει κανείς ότι δεν ισχύει. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και subscribe και μην ξεχάσετε να χτυπήσετε και το καμπανάκι για να ειδοποιήσετε πρώτοι για κάθε νέο επεισόδιο. Σας ευχαριστώ πολύ και στο Ιπανιρήν.